Και η Κύπρος, όπως λέχθηκε και προηγουμένως, στο σταυροδρόμι τριών υπήρων, μια περιοχή γεμάτη προκλήσεις για της Προεδρίας της, να λειτουργεί ως μια αξιόπιστη γέφυρα μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της ευρύτερης μας περιοχής. Μια γέφυρα διαλόγου, εργασίας και αμοιβαίας κατανόησης, πάντα ως μέρος της λύσης και ποτέ ως μέρος του προβλήματος. Αυτός θα είναι και ο στόχος της Προεδρίας μας. Μια Ευρωπαϊκή Ένωση που να συνδυάζει τη στρατηγική της αυτονομία με τη διεθνή της εξωστρέφεια. Μια Ένωση που θα μπορεί να υπερασπίζεται τα συμφέροντα και τους πολίτες της και παράλληλα να λειτουργεί ως δύναμη ειρήνης, σταθερότητας και ανάπτυξης. Μια Ένωση που να στηρίζει με τόλμη την πολυμέρεια αλλά και το διεθνές δίκαιο.